Γεια σου. Πούστη. Τι κάνεις μαλάκα? Βλέπουμε πόρν. Α, ωραίο. Πούστη, Τι είπες μαλάκα? χτύπησε, έλα. Εντάξει, αλλά χτυπάω γερά πούστη. Πω, τι μαλάκας είσαι εσύ. Γιατί τον χτύπησες? Γιατί μου είπε μαλάκα. Ναι, αλλά ξέρουμε ότι είναι πούστη. Γραμμίσου. Δεν είμαι πούστη. Άμα είμαι πούστη, δεν μπορώ να κάνω αυτό. Κοίτα, κοίτα. Α, Τι μαλάκα είναι αυτός ρε? Μπρούσι, ηρέμησε. ναι, ναι. Μπρούσι, ξέρουμε ότι είσαι πούστη, εντάξει? Άι γαμίσου. Μαλάκα, μην βρίζεις. Τι, να μην βρίζω μαλάκα, να μην βρίζω, έτσι θες. Αυτός είναι πούστη. Να βλέπουμε πόν? Ναι, θέλω να βλέπω πόν. Κοίτα, κοίτα. Α, ωραίο. Σκάσε, εγώ θέλω να βλέπω πόν, παρακαλώ. Όχι, εσύ είσαι πούστη. Και εσύ, Ρόμεν Κάζεν? Ναι, Νίκο. Είσαι μαλάκα. Πούστη. Γαμώ τη μάνα σου.